techblog.gr, είμαι ο Κώστας Βλαχάκης και σήμερα θα σας παρουσιάσω το Nokia Lumia 1020. Το Lumia 1020 έρχεται με οθόνη αφής 4,5 ίντσες τεχνολογίας AMOLED και ανάλυση HD 1280x768 pixels. Ενσωματώνει διπύρινο επεξεργαστή Qualcomm Snapdragon S4 χρονισμένο στο 1,5 GHz και η μνήμη RAM είναι 2 GB. Έχει κάμερα 41 MP τεχνολογίας PureView με φακό Zeiss, η οποία φυσικά μπορεί να τραβήξει και βίντεο Full HD 1920x1080 pixels. Ενσωματώνει 32 GB αποθηκευτικό χώρο, δεν δέχεται κάρτες μνήμης microSD, έχει ραδιόφωνο FM, NFC, Bluetooth, Wi-Fi, GPS, μπαταρία 2000 mAh. Να πω ότι έχει και μπροστινή κάμερα 1,2 MP με wide angle και μπορεί να δεχθεί και αξεσουάρ πλάτη για να το φορτίζετε ασύρματα. Τρέχει Windows Phone 8, την πιο πρόσφατη έκδοση με όλα τα καλούδια. Και πάμε να κάνουμε μαζί το hands-on. Εδώ είμαστε λοιπόν παιδιά με το Lumia 1020, πραγματικά μια συσκευή που είχα μια σχετική αγωνία μέχρι να έρθει στα χέρια μου, μια ανυπομονησία μάλλον θα έλεγα. Σίγουρα, δηλαδή περίμενα να είναι κάτι παρόμοιο με όλα τα Lumia που έχουμε δει σχεδιαστικά, ενώ φαίνεται να είναι ίδιο, πραγματικά σου βγάζει κάτι το διαφορετικό. Ίσως σας μπέρδεψα λίγο. Τι θέλω να πω, περίμενα να είναι παχουλό το κινητό πραγματικά δεν είναι χοντρό όσο θα φανταζόμασταν. Έχει βέβαια αυτή εδώ πέρα τη μεγάλη επιφάνεια που είναι ο φακός και ό,τι περιλαμβάνει μέσα η κάμερα. Παρ' όλα αυτά το κινητό είναι λεπτό, ίσως τα 10,4 χιλιοστά να σας ακούγονται μπόλικα και σίγουρα δεν είναι το πιο λεπτό, αλλά αν και σε σχέση με το Lumia 920 που εκείνο είναι το προηγούμενο μοντέλο, δηλαδή η προηγούμενη ναυαρχίδα, εκείνη ήταν 10,7 χιλιοστά, δηλαδή μιλάμε για πολύ μικρή διαφορά. Πραγματικά σε αυτό εδώ πέρα, τουλάχιστον εγώ όπως το θυμάμαι το Lumia το 920, αυτό δείχνει πάρα πολύ λεπτό, τουλάχιστον εδώ πέρα στο κανονικό του το σημείο. Γιατί εδώ πάνω και σαν επιφάνεια αλλά και σαν λίγο παραπάνω όγκος, σίγουρα ξεχωρίζει ο φακός. Και μιας και μιλάω και για αυτόν, να πω ότι είναι και κάπως, επειδή στέκεται εκεί πέρα, βλέπετε εντάξει, όταν τώρα δουλεύει στο κινητό, έχει και το διπλό tap-tap όπως το G2. Όταν δουλεύει στο κινητό, εντάξει τώρα δεν ξέρω εγώ, δεν πολεμάς πάνω του. Αλλά να τώρα, είδατε, έστω και με ένα κλικ εκεί πέρα, να πω ότι έχω συνδεθεί στο τοπικό δίκτυο το Wi-Fi εδώ πέρα. Βλέπετε ότι σε ό,τι αφορά τον browser ή γενικά όταν θέλετε να το δουλέψετε έτσι, μετακινείτε λίγο το τηλέφωνο σε λογικό, επειδή υπάρχει αυτό το εξόγκωμα, να το έλεγα από πίσω, βλάσφημος βέβαια, είναι η κάμερα, η super κάμερα του Lumia 1020. Να σας πω σε ό,τι αφορά την κάμερα ότι μαζί με το Xperia Z1 τα δύο smartphones θα τα πάρει ο συνεργάτης μου ο Βάιος Βίτος από την ιστοσελίδα pttl.gr. Είναι επαγγελματίας φωτογράφος πάνω από 10 χρόνια, οπότε θα έχει την ευκαιρία να τα έχει και τα δύο ταυτόχρονα μαζί και να πει τη γνώμη του, να τα τεστάρει και να μας πει τελικά, να αποφανθεί ποιο από τα δύο έχει καλύτερη κάμερα ή μάλλον όχι γενικά σε ποιες συνθήκες είναι καλύτερο το Z1 από το Lumia 1020 και το Lumia 1020 από το Xperia Z1. Άρα σε ό,τι αφορά την κάμερα θα δουλέψουμε μέσα να δούμε μενού και άλλα, αλλά να ξέρετε ότι την ετοιμιγορία για το πόσο καλή είναι, αλλά και σε σχέση με το πόσο καλή ή όχι είναι στα σημεία σε σχέση με το Xperia Z1 την 20,7 MP, θα γίνει από τον καθήλυν αρμόδιο, τον Βάιο Βίτο, το συνεργάτη μου από το pttl.gr. Αυτά λοιπόν. Γενικά να πω ότι, να συνεχίσω δηλαδή για την κατασκευή, να πω ότι μου αρέσει πάρα πολύ. Πραγματικά το πλαστικό που χρησιμοποιεί είναι πάρα πολύ ωραίο στην αίσθηση. Δεν είναι, θυμάμαι ότι το Lumia 1020 κυκλοφόρησε σε κάποια, μάλλον να το πω, μπερδεύτηκα λιγάκι πριν, είναι Lumia 920, Lumia 925 και μετά Lumia 1020. Σωστά. Το Lumia 1020 έκανε τη διαφορά με το αλουμίνιο από πίσω, το 925
έκανε τη διαφορά με το αλουμίνιο πίσω. Εδώ πέρα ξαναεπανερχόμαστε στα κλασικά τη μονοπάτια της Nokia, με ένα πλαστικό το οποίο πάντως είναι εξαιρετικό σε ό,τι αφορά την αίσθηση της αφής. Είναι matte, αλλά πάρα πολύ ωραίο. Δηλαδή θα έλεγα ότι μακάρι πλαστικά smartphone, ας πούμε, αν δεν είναι γυάλινο ή αλουμινέιο, όλα τα υπόλοιπα πλαστικά να ήταν με αυτό εδώ πέρα το υλικό που χρησιμοποιεί η Nokia στο 1020. Να πω ότι έχω δει και το λευκό χρώμα. Πιο πολύ μου αρέσει το κίτρινο, είναι πολύ διαφορετικό και μιας και έχει και αυτό τον φακό πάνω, καλό είναι να ξεχωρίζει, μιας δηλαδή και ούτως ή άλλως ξεχωρίζει με το φακό, καλό είναι και το συμπληρώνει πολύ ωραία να ξεχωρίζει και με αυτό το πολύ έντονο φωσφοριζέ, θα έλεγα, κίτρινο χρώμα. Και το λευκό ήταν καλό, με το ίδιο υλικό από πίσω, μπορείτε να το ακούσετε κιόλας, το ότι είναι matte, έτσι. Και γενικά σας λέω ότι είναι μια πάρα πολύ ωραία κατασκευή. Βλέπετε και από πάνω πώς εξέχει ο φακός, πόσο μάλλον. Έξοδος ακουστικών, μικρόφωνο, κάρτα για συρταράκι για κάρτες, για την κάρτα SIM, με κάποια καρφίτσα, το ξεκουμπώνεται εδώ και βγαίνει. Δεν υπάρχει κάποια υποδοχή, όπως είπαμε, για κάρτες μνήμης microSD, ούτε βγαίνει κάποιο καπάκι ή κάτι άλλο. Μεγάφωνο, το οποίο είναι πάρα πολύ καλό. Δεν μου αρέσει να χρησιμοποιώ λέξεις όπως εξαιρετικό, καταπληκτικό, μοναδικό, απίστευτο και τέτοια, αλλά πραγματικά τα πηγαίνει πάρα πολύ καλά το μεγάφωνο του Lumia 1020. Υποδοχή για την micro USB, εδώ πέρα αν θέλεις να περάσεις κάποιο κορδονάκι, δεν νομίζω να το κάνει πια αυτό κάποιος, 2013. Τα κουμπιά εδώ πέρα, κοιτάξτε πόσο ωραία τα μαύρα σκάνε πάνω στο κίτρινο, να πω ότι είναι μεταλλικά τα κουμπάκια αυτά. Έχουμε camera button, power button και συν-πλην ήχου και volume up, volume down δηλαδή. Αυτό εδώ πέρα δεν έχω καταλήξει αν είναι μεταλλικό, αλλά αυτή την αίσθηση μου δίνει. LED flash και xenon flash. Αν θέλουμε να έχουμε το xenon για τις φωτογραφίες, είναι πιο λευκό, πιο φωτεινό. Το LED όταν τραβάμε βίντεο, αν θέλουμε να παραμένει ανοιχτό. Και 41 MP βλέπουμε εδώ, Pure View με Zeiss φακό. Carl Zeiss λεγόντουσαν οι φακοί. Αυτός είναι ο ιδρυτής της εταιρείας. Zeiss πια μετονομάστηκαν και θα λέγονται από εδώ και πέρα. Ο φακός που ανοίγει και κλείνει εδώ μέσα. Θα το κάνουμε τώρα μία κατευθείαν. Να το δούμε. Νάτος που άνοιξε ο φακός. Τον βλέπετε από πάνω. Και να τραβήξω και μια φωτογραφία. Βλέπετε που άνοιξε και έκλεισε. Εντάξει, έχει ξεφύγει η φάση. Πλέον μιλάμε για ένα super, μάλλον με τα όλα του κάμερα phone, κάμερα smartphone, σε μία διάσταση η οποία δείχνει πάρα πολύ ωραία. Επαναλαμβάνω, όταν ερχόταν, πριν έρθει στα χέρια μου μάλλον, φανταζόμουν ότι θα είναι πάλι κάποια γκουμούτσα, γιατί σας το είχα πει και στο 920, δεν είχα ευχαριστηθεί, ήταν τουβλάκι. Εδώ πέρα, αν και περίμενα κάτι αντίστοιχο, εντάξει, ίσως σαν επόμενο μοντέλο περισσότερο κάπως βελτιωμένο τέλος πάντων, όχι, είναι πραγματικά, δηλαδή, σκεπτόμενος ότι έχει αυτό εδώ πέρα την τεχνολογία και που μπορεί να τραβήξει αυτές τις πολύ ωραίες φωτογραφίες, αναγνωρίζεις ότι αν μη τι άλλο το μέγεθός του, το συνολικό και το πάχος είναι πάρα πολύ καλό. Παραλαμβάνω, επειδή αν ξέρεις ότι ενσωματώνεται όλο αυτό εδώ πέρα το πράγμα και το τι έχεις να κερδίσεις από πόσο καλές φωτογραφίες με αυτή την κάμερα. Άρα, επαναλαμβάνω, μου αρέσει πολύ. Βλέπετε εδώ πέρα και στα τελειώματα του πώς κάνει, πάει να κλείσει λιγάκι έτσι, και νομίζω ότι τα είπαμε όλα σε ό,τι αφορά εξωτερικά τη συσκευή. Windows Phone 8, με την πιο πρόσφατη έκδοση που θα λάβουν σαν αναβάθμιση και οι υπόλοιπες Windows Phone 8 συσκευές. Έχουν ξεκινήσει σταδιακά να αναβαθμίσονται, νομίζω
το 9-20 έχει πάρει την αναβάθμιση, νομίζω κάποια mail που βλέπω και σχόλια που έρχονται στο Tech Blog. Να πω σε ό,τι αφορά την οθόνη, δείχνει πάρα πολύ καλά, τεχνολογία AMOLED, είναι το καλύτερο που μπορεί να πάρει κάποιος αυτή τη στιγμή από Windows Phone κινητό. Πρέπει δηλαδή το λειτουργικό σύστημα Windows Phone να είναι σε AMOLED οθόνη, μιας και βλέπετε ότι πάντα μαύρο θα σου επιτρέπει η Microsoft να είναι από πίσω και διάφοροι χρωματισμοί, μονότονοι θα έλεγα, στα εικονίδια. Άρα αυτό εδώ πέρα, το contrast μεταξύ του λευκού και του μαύρου από πίσω είναι super να αναπαραγάγεται σε μια οθόνη AMOLED, μπορείτε να το δείτε και εδώ. Όχι ιδιαίτερα φωτεινή, μετρήσαμε την οθόνη με το ειδικό μετρητικό που έχουμε από φέτος, δεν έχει υψηλή φωτεινότητα, παρόλα αυτά επειδή ό,τι κάνει, όπως βλέπετε εδώ πέρα τουλάχιστον όταν το δουλεύετε, είναι στην AMOLED πάνω το contrast, δείχνει ok, δηλαδή αν και στα νούμερα δεν δείχνει καλή, επί του πρακτέου όπως και να το είδαμε από εδώ, από εκεί, δεξιά, αριστερά, με τα βίντεο, τις φωτογραφίες, δηλαδή δεν μαρτύρησε τα νούμερα που μετρήσαμε, τα χαμηλά σε ό,τι αφορά τη φωτεινότητά της. Από γωνία θέασης έχει πάρα πολύ καλή. Και θα δούμε αργότερα και φωτογραφίες και βίντεο, θα ακούσουμε μουσική, θα δούμε φωτογραφίες και βίντεο για να καταλάβετε περισσότερα. Βλέπουμε εδώ πέρα και πώς δουλεύει μέσα, ακομπλεξάριστα θα μου επιτραπεί η λέξη να πω, να χαρακτηρίσω. Όλο γενικά πηγαίνει ρολόι και θα έλεγα ότι η Nokia δεν αστιεύεται, ούτε χαραμίζει με επιμέρους λεπτομέρειες του κινητού να τις κάνει πιο φθηνές ή κάτι άλλο για να έχει κάποιο μεγαλύτερο κέρδος οικονομικό. Τουλάχιστον εδώ πέρα στο 10-20 όλα είναι άψογα. Να πω ότι, ενώ δηλαδή σε ό,τι αφορά ποιότητα κατασκευής, αλλά και άλλα πραγματάκια. Εντάξει, για την οθόνη ίσως βρήκαμε το ψεγάδι για τη φωτεινότητα, υπάρχει όμως μέσα στις ρυθμίσεις η επιλογή να είναι φωτεινή, λέει, κάτω από τον ήλιο, για να το τσεκάρουμε. Βλέπετε εδώ πέρα που κάνει και το φόρτωση, θα σας πω και γι' αυτό, με ενοχλεί που μέσα τώρα στις ρυθμίσεις κάνει, εντάξει τώρα κάποιες ανοίγουν κατευθείαν, αλλά κάποια άλλα λες και είναι εφαρμογές, τώρα κατευθείαν έπρεπε να μπεις μέσα στα settings. Δεν ανοίγω ρε παιδιά εφαρμογή, ανοίγω τη... Κοίτα τώρα. Έστω και αυτό το λίγο εμένα με ενοχλεί. 32 GB ενσωματωμένη μνήμη, βλέπουμε τι υπόλοιπο έχουμε, αλλά και λεπτομέρειες, τι είναι φωτογραφίες, εφαρμογές, βίντεο κτλ. Να τσεκάρω ξανά, πάω πίσω, το είδατε αυτό, δεν κολλάει το κινητό, απλά είναι προγραμματισμένο να θέλει αυτό το χρόνο όταν πας να μπει σε κάποιες ρυθμίσεις μέσα. Πάμε κάτω, να πω αυτό, οθόνη, να το πάλι, πρέπει να γίνεται κατευθείαν. Υψηλή φωτεινότητα ενεργοποιημένη, βελτιώνει την ευκρίνεια της οθόνης, έντονο φως. Με επιλεγμένο αυτό έκανα και τις μετρήσεις. Φωτεινότητα με οικονομία μπαταρίας απενεργοποιημένο. Και πολύ σημαντικό σε ό,τι αφορά την οθόνη, σου δίνει και λειτουργίες που θέλαμε να έχουν και άλλα κινητά. Δηλαδή τώρα Xperia Z και Z1, Mobile Bravia Engine 2 και δεν συμμαζεύεται, δεν γίνεται να μην έχει τέτοιες ρυθμίσεις μέσα, να παίξεις με τα χρώματα, τον κορεσμό και να το κάνεις ψυχρό, θερμό. Δεν γίνεται να μην έχει. Εδώ πέρα όμως έχουμε, και για παράδειγμα αν σας φαίνεται η AMOLED πολύ έτσι... πολύ clone θα έλεγα, δηλαδή με την έννοια φανταχτερά, πολύ φανταχτερή μάλλον, μην χρησιμοποιήσω τη λέξη clone, πολύ φανταχτερή, πολύ απλά μπορείτε να παίξετε, βλέπετε να ψυχράνετε το χρώμα της και να το κάνετε πιο φυσικό, ή και εδώ πάλι μπορείτε να παίξετε με το φυσικό, βλέπετε να μην είναι τόσο έντονο χρωματιστό, άρα άμα το πας εκεί και λίγο εκεί πέρα παίξεις με αυτό, γίνεται πιο normal σε ό,τι αφορά πιο φυσικό στο μάτι. Βεβαίως μπορείτε, όπως θα κάνω εγώ, να το αφήσω στη μέση ή να το τονίσετε κιόλας αν έχετε έτσι, θέλετε να βλέπετε κάτι πιο εντυπωσιακό εσείς ή οι φίλοι σας. Σημαντικό λοιπόν αυτό για την οθόνη.
Μιας και είμαι μέσα στις ρυθμίσεις, να δούμε και τα υπόλοιπα. Έχει φυσικά NFC. Εδώ πέρα βλέπετε ότι αυτά εδώ πέρα τα δύο που φαίνεται το μεταλλάκι από μέσα, να το μπαίνει έξτρα καπάκι από πίσω, στο οποίο μια πλάτη δηλαδή που μπορείτε με ακόμα ένα αξεσουάρ να φορτίζετε ασύρματα τη συσκευή, τοποθετώντας την πάνω στο άλλο το αξεσουάρ. Να συνεχίσω μέσα. Βλέπετε γενικά πως ρολάρει και το κινητό. 4G φυσικά. Πληκτρολόγιο, ελληνικό μενού, ελληνικό πληκτρολόγιο. Έβρεση τηλεφώνου αν χαθεί. Είναι το έχουμε δει και στα Xperia, το έχει και στο iPhone. Πολλές εφαρμογές το κάνουν πια, και τα HTC και τα Samsung, αν θυμάμαι καλά. Δίκτυο, ισοσταθμιστής Dolby Phone, αλλά μόνο στα ακουστικά. Είπαμε έχει ραδιόφωνο FM, σχόλια, λογαριασμός, πρόσθετες πληροφορίες. Ας το ανοίξω να το δείτε και αυτό. Πάλι το φόρτωσε εδώ πέρα. Lumia Amber, η έκδοση του λειτουργικού. Η πιο πρόσφατη, μάλλον το firmware που δεν είναι σαν update εδώ πέρα, έρχεται προεγκατεστημένο. Και πάω πίσω, σημείο πρόσβασης. Τσεκάρουμε μαζί το κινητό, έβρεση κινητού, φωνητικές εντολές, ευκολία πρόσβασης, γλώσσα και περιοχή, πληκτρολόγιο, φωτεινότητα υψηλή, μεσαία, χαμηλή ή αυτόματη, ημερομηνία, ώρα, αντίγραφο ασφαλείας, αποθηκευτικός χώρος, οικονομία μπαταρίας. Έχουμε και αυτή την επιλογή, ενεργοποιημένη. Μπορείς να κάνεις και κάποιες ρυθμίσεις. Παιδική γωνιά, Kids Corner, για να το δίνετε το κινητό στο μπιτσιρικά, στο παιδί σας ή στο ανιψάκι σας, και να έχει πρόσβαση μόνο σε συγκεκριμένα πράγματα που θέλετε, να μην μπασπατέψει μέσα ό,τι έχετε αποθηκευμένο. GPS, τοποθεσία, λειτουργία απτήρια, αγγίγμα και αποστολή είναι το NFC εδώ πέρα. Οθόνη κλειδώματος. Τι ειδοποιήσεις θέλετε, αν θέλετε να βγάλετε μπροστά. Θέμα email. Πάρα πολύ καλό το people και οι επαφές μέσα στην εφαρμογή τηλεφώνου επαφών του κινητού. Εξαιρετική, τα έχουμε ξαναπεί αυτά. Ήχη κλήσεων και οι ρυθμίσεις εδώ πέρα των εφαρμογών. Data Sense, για να επιλέξετε πότε θα σταματάει, για να μην ξεπεράσετε τα δεδομένα σας και χρεωθείτε παραπάνω. Τα δεδομένα που έχει το πρόγραμμά σας ή η κάρτα που έχετε αγοράσει. Internet Explorer, έκδοση για κινητά. Θα προτιμήσω έκθεση για Office. Θα ανοίξω και το Office, γιατί κάποιοι μου λέγατε ότι δεν δείχνεις κάτι τέτοιο. Παιδιά, είναι ίδιο σε όλα το Office, γι' αυτό δεν επαναλαμβάνω κάθε φορά. Εργασία στο παρασκήνιο, μηνύματα, μουσική, βίντεο, παιχνίδια, σύνδεση στο Xbox, χάρτες, φωτογραφίες, κάμερα και άλλα, διάφορες ρυθμίσεις. Πάρα πολύ ωραία. Βγαίνω και από εδώ, αριθμομηχανή, να ρίξουμε μια ματιά στο τι άλλο έχει μέσα. Επαφές, τώρα βέβαια εδώ δεν το έχω κάνει. Θα έβαζα... Έχω ήδη συνδεθεί. Δεν θέλω, γιατί θα φανούν ούτως ή άλλως και οι επαφές μου και δεν θα το ήθελα αυτό. Πάντως θα τσεκάρετε άλλα hands-on που έχω σετάρει τις επαφές σε Windows Phone κινητά. Νέα εδώ πέρα βγάζουν από το Twitter, το Facebook, το LinkedIn, από ό,τι θέλετε από τα social media φίλων σας και άλλα. Δωμάτιο. Μπορείτε να προσκαλέσετε και να συγκεντρώσετε μέσα κόσμο και να μιλάτε, να είναι το room σας και να μιλάτε μεταξύ σας και να ανταλλάσσετε πληροφορίες. Αυτός ό,τι αφορά τις επαφές. Ημερολόγιο. Βλέπουμε και τα εφεδάκια. Κάμερα, μεταφορά δεδομένων, μηνύματα, μουσική, μπλα μπλα, data sense, city lens, here drive, here maps, από τα καλύτερα σε ό,τι αφορά χάρτες, πλοήγηση, δωρεάν πλοήγηση και ενημέρωση χαρτών και Ελλάδα εφόρου ζωής από την Nokia. NFC Writer, ProCam, super application με
τρελή παραμετροποίηση ό,τι αφορά τη λήψη φωτογραφιών. Θα μας τα πει και ο Βάιος Βίτος βέβαια όταν θα δουλέψει, όταν θα φτάσει το Lumia 1020 στα χέρια του. Πάμε να ρίξουμε μια ματιά και στο store. Nokia Collection. Επαναλαμβάνω, έχουμε συνδεθεί εδώ πέρα στο τοπικό δίκτυο Wi-Fi. Εφαρμογές. Top δωρεάν. Νέες αφίξεις. Ένα Windows Phone Store το οποίο εμπλουτίζεται διαρκώς. YouTube Downloader. Ρίχνουμε έτσι μια ματιά παρέα. Τι υπάρχει. Να δούμε η top δωρεάν. Και φυσικά να διαλέξεις, π.χ. δεν ξέρω, έχει το TripAdvisor, έχει, και φυσικά θέλω να την εγκαταστήσω γιατί μου αρέσει να παίρνω τις γνώμες άλλων φίλων που έχουν επισκεφθεί εστιατόρια ή ξενοδοχεία πριν κλείσω. Και το υποτυπώδες status bar με την μπαταρία, ότι είμαι σε Wi-Fi και αν είχα μέσα κάρτα SIM σε τι δίκτυο έχω συνδεθεί. Κατεβαίνει και το TripAdvisor. Πάμε στο Office που λέγαμε πριν. Ένα δείγμα. Μπορούμε να επεξεργαστούμε ή να δημιουργήσουμε νέο αρχείο Word, Excel ή PowerPoint. Βλέπετε εδώ πέρα, πάμε στο PowerPoint. Πάμε και στο Excel. Μάλλον αυτό είναι, για να δω. Εφαρμογή φίλτρου, αποθήκευση και τα λοιπά. Και εδώ να γράψω π.χ. Τέλεια. Λοιπόν, πάμε χωρίς να χάνουμε καθόλου καιρό να τσεκάρουμε φωτογραφική μηχανή. Nokia ProCam, εξαιρετική εφαρμογή. Τι σας έχω εδώ, πείτε μου. 808 PureView, το πρώτο smartphone της Nokia με κάμερα τεχνολογίας PureView. Symbian, τότε. Carl Zeiss ο φακός, 41 MP, βλέπετε ότι τον έλεγε τότε Carl Zeiss, ενώ τώρα μόνο Zeiss. Και LED Flash, Xenon Flash. Εδώ είναι λοιπόν το παρελθόν και το μέλλον για την Nokia, τουλάχιστον μέχρι αυτή τη στιγμή. Για όσους λέτε ότι δεν θα τα καταφέρει, ας πούμε μέχρι στιγμής, εγώ νομίζω ότι θα προχωρήσει για καιρό ακόμα. Εδώ έχουμε λοιπόν ο πρώτος και ο πιο πρόσφατος σε ό,τι αφορά PureView τεχνολογία και camera phones της Nokia. Ας το αφήσω εδώ πέρα να το καμαρώνετε οι λάτρεις του Symbian και να τσεκάρουμε μέσα τι δυνατότητες μας δίνει η κάμερα. Έτσι είναι. Ρίξτε μια ματιά. Ένα τεράστιο ένα μενού πλήρως για τις φωτογραφίες σας, ρυθμίσεων. Εδώ πέρα είναι το white balance. Εδώ πέρα είναι το focus. Εδώ είναι το ISO και βλέπετε το ωραίο είναι ότι σε πραγματικό χρόνο βλέπετε το αποτέλεσμα. Εδώ πέρα θα μας τα πει ο Βάιος τι είναι. Αυτό δεν μας δίνει την επιλογή να το ρυθμίσουμε. Τώρα εδώ τι τράβηξα, εντάξει. Δεν έκανα και τις καλύτερες ρυθμίσεις. Πάμε να τσεκάρουμε, ας τη σβήσω τη φωτογραφία. Πάμε να δούμε τι επιλογές μας δίνει και η
βιντεοκάμερα, white balance και focus. Και από πάνω, άμα θέλετε, μία-μία οι ρυθμίσεις, ανοιχτό το LED flash ή όχι. Έχετε να παίξετε, να κάνετε πάρα πολλά πράγματα με αυτή την εφαρμογή. Ρίξτε μια ματιά και μιας και δεν θα ασχοληθώ τώρα με το τι υπάρχει. Ταχύτητα κλίστρου, φωτογραφία σε χαμηλό φωτισμό, ρυθμίσεις εστίασης, ισορροπία λευκού, βασική όρη φωτογραφίας. Έχει πάρα πολύ πράγμα μέσα για να παίξετε με το application SmartCam. Και φυσικά, σε ό,τι αφορά τις ρυθμίσεις, σε ό,τι αφορά το βίντεο, οι επιμέρους ρυθμίσεις 1080p 30 frames per second ή 25 ή 24. Και πάμε και στην κάμερα. Ακούτε που ανοιγοκλίνει, ο φακός. Έχουμε 34 MP και 5 να τραβάει ταυτόχρονα, μία για να την επεξεργάζεστε ή να θέλετε να την κρατήσετε σε τόσο όγκο, αλλά και μία 5 που είναι πιο manageable, που λένε στο χωριό μου στην Κρήτη, για να την μεταφέρετε δεξιά-αριστερά, να την κάνετε κοινοποίηση και άλλα. Στο 16:9 τραβάει έως 34 MP. Στο 4:3 αναλογία πλευρών, δηλαδή το πιο τετράγωνο, 38. 41 δεν φτάνει, είναι 41 MP η κάμερα, αλλά σε ό,τι αφορά την αποθήκευση των φωτογραφιών τραβάει έως 38 ή αν θέλετε μόνο 5 MP για να μην φορτώνεται ο αποθηκευτικός χώρος της κάμεράς σας. Εντοπισμός προσώπων και τα λοιπά, περισσότερες ρυθμίσεις εδώ πέρα. Τσεκάρετε σε ό,τι αφορά τον πόσο μεγάλη παραμετροποίηση και μέχρι σε τι βάθος φτάνετε. Γενικά το απλό application, ας πούμε, της φωτογραφικής μηχανής είναι αυτό. Ρυθμίσεις φωτογραφιών, ρυθμίσεις βίντεο, και αυτά σε ό,τι αφορά την κάμερα, ή τουλάχιστον για αυτό το βίντεο έως εδώ σε ό,τι αφορά την κάμερα. Αποχαιρετήστε το 808, το βάζω στην άκρη και πάμε, ανοίξαμε πριν browser, να δούμε και πως είναι και το πληκτρολόγιο, ελληνικό-αγγλικό, μια χαρά. Τσουκ. Γυρνάει στο έτσι. Να πω ότι σηκώνει θερμοκρασία, τώρα που το έχουμε πάρει σερί και το δουλεύουμε ασταμάτητα εδώ και μισή ώρα περίπου, θερμαίνεται σε αυτό εδώ το σημείο. Είναι βέβαια καλό ότι μάλλον, αν είναι μεταλλικό τουλάχιστον, κάνει καλύτερη απαγωγή της θερμότητας. Όλο το υπόλοιπο δεν ζεσταίνεται, αυτό εδώ πέρα όμως το σημείο θερμαίνεται. Και το multitask των Windows Phone. Ας δούμε φωτογραφίες, βίντεο και υπόλοιπα, να κουβεντιάσουμε και για την οθόνη του. Μαύρο, εντάξει, νομίζω ότι είναι σβηστό, AMOLED είναι αυτό. Κόκκινο, πράσινο. Θα πάει μια χαρούλα, αρκετά καλό. Το λευκό του. Βλέπουμε και το contrast που γίνεται μεταξύ του μαύρου ή όχι. Τα πάνε καλά οι AMOLED εκεί πέρα. Για να δούμε φωτογραφίες εδώ πέρα.
Και το zoom in, zoom out. Αυτή είναι με το Pure View, το 808. Ωραία, ωραία. Και πάμε να ανοίξουμε και τα βιντεάκια. Μουσική και βίντεο στο ίδιο application τα έχει. Θα μπορούσε να είναι λίγο πιο γρήγορο. Έχει ένα gap χρονικό. Πάρα πολύ ωραία πάντως. Δεν κάνει λάθη η Nokia. Όταν σου λέει ότι βγάζω το καλύτερό μου μοντέλο και αυτή τη φορά, αυτή τη χρονική περίοδο είναι αυτό, έχει το καλύτερο πάνω. Landscape. Κάτι άλλο από βιντεάκια, mountain bike, ας βάλουμε και το total recall. Your memory was erased. Your mind was implanted with a life you think you've lived. Oh, by the way, you haven't even begun to see me trying to kill you. Get in. I'm looking for you everywhere. Ολική επαναφορά. Ο Άρνη μας είχε δώσει την πρώτη ταινία. Αυτά σε ό,τι αφορά και το βίντεο. Ωραία παίζει. Και μουσική, στο οποίο τα πάει πάρα πολύ καλά το μεγάφωνο. Δυνατά και καθαρά. Από εδώ βγαίνει η μουσική. Είναι και σε ωραίο σημείο. Βλέπετε, γιατί άμα το κρατάς και έτσι, κάνει αντανάκλαση πάνω στο χέρι σου και το ακούς και πιο δυνατά. Δεν κρύβεται από κάπου πίσω να έχεις το δάχτυλό σου. Ακούστε το λίγο. Έχει πάρα πολύ καλό ηχείο.
Φωτογραφίες, βίντεο, μουσική. Κάτι άλλο νομίζω browsing κάναμε στην αρχή. Χάρτες. Το GPS έχει επενεργοποιηθεί για να μην φανεί το που βρίσκομαι, γιατί θα έδειχνε τη θέση μου. 2D, πάμε να δούμε και 3D πως το δείχνει. Μια χαρούλα. Νομίζω, παιδιά, ότι έχουμε ολοκληρώσει με το Lumia 1020 την παρουσίαση και νομίζω ότι μπορούμε να συνεχίσουμε, να προχωρήσουμε και να ολοκληρώσουμε με τον επίλογο. Πάμε! Αυτό ήταν λοιπόν, παιδιά, το Nokia Lumia 1020. Σίγουρα από αυτό που κρατάω από αυτή τη συσκευή είναι η πάρα πολύ καλή ποιότητα κατασκευής. Όλο το σασί με αυτό το πλαστικό τύπου matte, τα μεταλλικά πλήκτρα εδώ και όπως είπα νομίζω και το κάλυμα του φακού 41 MP. Νομίζω ότι είναι μια πάρα πολύ δυνατή συσκευή. Είναι ό,τι θα περιμένατε από το επόμενο high-end Nokia Lumia κινητό με Windows Phone 8. Κάποιοι που μπορεί να είστε Androidάδες ή τέλος πάντων να προτιμάτε προς εκείνο το στρατόπεδο, μπορεί να σας φανεί να μην σας κινήσει το ενδιαφέρον. Σίγουρα πάντως από κανέναν δεν θα περάσει απαρατήρητο και επαναλαμβάνω, είναι αυτό ακριβώς που περιμένατε να έχει το καλύτερο Lumia κινητό της Nokia αυτή την εποχή. Η κάμερα είναι φυσιολογικό να τραβάει πάρα πολύ καλές φωτογραφίες. Το θέμα είναι ότι θα δούμε αν τραβάει καταπληκτικές όταν θα το δώσουμε στα χέρια του επαγγελματία φωτογράφου μας. Η οθόνη μου αρέσει πολύ. Είναι AMOLED, είναι λαμπερή. Το γυαλί Gorilla Glass 3 που την προστατεύει είναι πάρα πολύ έτσι ποιοτικό και γενικά λάμπει ολόκληρη η οθόνη. Δεν έχει την υψηλή φωτεινότητα όπως είπαμε που μετρήσαμε. Παρ' όλα αυτά βγάζει ένα πλούτο χρωμάτων και κοντράστ, είναι εντυπωσιακή και στο σκοτάδι φυσικά. Το ηχείο είναι πάρα πολύ καλό. Well done Nokia σε ό,τι αφορά το ηχείο, πάρα πολύ καλή ποιότητα, δυνατό, χαμηλές, μεσές, υψηλές συχνότητες, πεντακάθαρα ακόμα και όταν το βάζεις στο τέρμα. Ραδιόφωνο FM, NFC, Bluetooth, 32 GB ενσωματωμένη μνήμη, σημαντικό, δεν δέχεται κάρτες micro SD βέβαια, αλλά είναι μπόλικα τα 32 GB. Και γενικά νομίζω ότι, δηλαδή το γενικό συμπέρασμα από αυτή τη συσκευή είναι ότι η Nokia αγαπάει και απολαμβάνει αυτό που κάνει, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά τα κορυφαία μοντέλα που βγάζει κάθε φορά. Ό,τι έχει πάνω του αυτό το κινητό αξίζει, είναι άξιο σημείωσης και αναφοράς. Και νομίζω ότι είναι μια πάρα πολύ καλή και δυνατή πρόταση αυτή την εποχή. Σίγουρα το καλύτερο Windows Phone 8 που κυκλοφορεί. Τι άλλο, δεν έχω κάτι άλλο να προσθέσω. Νομίζω ότι πάτε, τσεκάρετε το στο κατάστημα και αποφασίστε εφόσον φτάνει και το πορτοφόλι σας σε αυτό το ύψος. Πότε κυκλοφορεί και σε τι τιμή ακόμα δεν είμαι σίγουρος. Σήμερα που τραβάω το βίντεο είναι Σάββατο 14 Σεπτεμβρίου, λογικά θα έχει εκεί στα 690, 700 πόσο. Όσοι λοιπόν φτάνουν τα χρήματά σας ως εκεί, όσοι θέλετε να έχετε το καλύτερο smartphone στα Windows Phone 8, όσοι θέλετε να έχετε μία από τις καλύτερες κάμερες που κυκλοφορούν σε smartphone, μπορείτε να προχωρήσετε και να τσεκάρετε το Lumia 1020 και να πω, αυτό το κιτρινάκι το έχω αγαπήσει πάρα πολύ. Κώστας Βλαχάκης, techblog.gr, bye bye.